Ανοίγοντας αυτούς τους φακέλους με την ένδειξη «άκρος απόρριτο», νιώθεις την υγρασία του χρόνου και το βάρος των μυστικών που κρύβουν. Σήμερα δεν θα μιλήσουμε για τάγκς, ούτε για βομβαρδιστικά, ούτε για τις γνωστές μάχες στα χαρακόμματα. Θα μιλήσουμε για το πιο σιωπηλό και ίσως το πιο επικίνδυνο όπλο που κατασκεύασε ποτέ το Τρίτο Ράιχ. Ένα όπλο φτιαγμένο από χαρτί και μελάνι. Μεταφερόμαστε στις Αυστριακές Άλπεις, σε ένα μέρος που μοιάζει με σκοτεινό καθρέφτη του ουρανού. Η λίμνη Τόπλιτς δεν είναι απλώς ένα φυσικό τοπίο, αλλά ένας υγρός τάφος για το μεγαλύτερο οικονομικό έγκλημα του 20ου αιώνα. Τα έγγραφα της Υπηρεσίας Ασφαλείας που κρατώ στα χέρια μου αφηγούνται μια ιστορία τόσο απίστευτη που αν δεν υπήρχαν οι επίσημες σφραγίδες του κράτους, θα νομίζαμε ότι πρόκειται για μυθιστόρημα φαντασίας. Όλα ξεκίνησαν το έτος 1939. Η γερμανική ανώτατη διοίκηση έψαχνε απεγνωσμένα τρόπους να γονατίσει τη Μεγάλη Βρετανία, όχι μόνο στα πεδία των μαχών της Ευρώπης, αλλά και στο ίδιο της το σπίτι. Η ιδέα του επιτελείου ήταν απλή, αλλά εξαιρετικά διαβολική. Αποφάσισαν να πλημμυρίσουν τη Βρετανική αγορά με εκατομμύρια πλαστές λίρες, καταστρέφοντας από μέσα την οικονομία, προκαλώντας πρωτοφανή υπερπληθωρισμό και διαλύοντας ολοκληρωτικά την εμπιστοσύνη των πολιτών στο νόμισμα. Ο αρχιτέκτονας αυτού του σκοτεινού σχεδίου ήταν ο Άρθουρ Νέμπε, αλλά η πραγματική σκληρή εκτέλεση πέρασε γρήγορα στα χέρια της Υπηρεσίας Πληροφοριών. Το σχέδιο πήρε την κωδική ονομασία επιχείρηση Bernhard, από το μικρό όνομα του αξιωματικού Bernhard Kruger, ο οποίος ανέλαβε να κάνει το ακατόρθωτο δυνατό. Το έτος 1942, το κέντρο αυτών των απόρριτων επιχειρήσεων μεταφέρθηκε κάτω από άκρα μυστικότητα στο διαβόητο στρατόπεδο συγκέντρωσης Ζαξενχάουζεν. Εκεί στο απομονωμένο μπλοκ 19, οι δυνάμεις κατοχής συγκέντρωσαν τους καλύτερους Εβραίους τυπογράφους, ταλαντούχους χαράκτες και έμπειρους τραπεζικούς υπαλλήλους από όλη την κατεχόμενη Ευρώπη. Τους έδωσαν μια ανατριχιαστική και ξεκάθαρη επιλογή. Ή θα παρήγαγαν τα τέλεια πλαστά χαρτονομίσματα για τον εχθρό, ή θα οδηγούνταν αμέσως στο θάνατο. Η απομόνωση αυτών των ανθρώπων ήταν απόλυτη. Οι κρατούμενοι δούλευαν ασταμάτητα, μέρα και νύχτα, αναλύοντας εξονυχιστικά την ειδική υφή του βρετανικού χαρτιού, τη χημική σύνθεση του μελανιού και τους πολύπλοκους μαθηματικούς αλγόριθμους της αρρύθμισης. Το βρετανικό χαρτονόμισμα εκείνης της εποχής ήταν ένα πραγματικό έργο τέχνης, με εκατοντάδες κρυφές δικλείδες ασφαλείας. Όμως οι ταλαιπωρημένοι κρατούμενοι, υπό την διαρκή απειλή της εκτέλεσης, κατάφεραν να το αντιγράψουν με τρομακτική ακρίβεια. Τα επίσημα αρχεία δείχνουν ότι η συνολική παραγωγή άγγιξε τον ηλικιώδη αριθμό των 134 εκατομμυρίων πλαστών λιρών. Ήταν μια ασύλληπτη ποσότητα χρημάτων, ικανή να αγοράσει ολόκληρες ουδέτερες χώρες. Τα χαρτονομίσματα ήταν τόσο αψεγάδιαστα που όταν εξετάστηκαν μυστικά, ούτε οι ίδιοι οι κορυφαίοι εμπειρογνώμονες της Τράπεζας της Αγγλίας δεν μπορούσαν να τα ξεχωρίσουν από τα γνήσια. Η διοίκηση χρησιμοποίησε αυτά τα βρώμικα χρήματα για να χρηματοδοτήσει το τεράστιο παγκόσμιο δίκτυο κατασκόπων της. Πλήρωσαν αδρά τον διάσημο κατάσκοπο με το κωδικό όνομα Κικέρον, ο οποίος έκλεβε κρίσιμα βρετανικά μυστικά από την πρεσβεία στην Άγκυρα, παραδίδοντάς τα στους Γερμανούς με αντάλλαγμα αυτές ακριβώς τις πλαστές λίρες. Αγόρασαν όπλα, απαραίτητες προμήθειες και πολύτιμες πληροφορίες σε όλη την ουδέτερη Ευρώπη, χωρίς να ξοδέψουν ούτε ουγγιά από τον πραγματικό τους χρυσό. Ήταν μια αθόρυβη οικονομική αιμορραγία που οι συμμαχικές δυνάμεις άργησαν πάρα πολύ να αντιληφθούν. Αλλά καθώς ο σκληρός πόλεμος πλησίαζε αναπόφευκτα στο τέλος του, το έτος 1945, η στρατιωτική κατάσταση στο ανατολικό και στο δυτικό μέτωπο κατέρευσε οριστικά για τη Γερμανία. Ο συμμαχικός κλειός έσφιγγε ασφικτικά και ο απόλυτος πανικός κυρίευσε την ανώτατη ηγεσία στο Βερολίνο. Τα αδιάσυστα πιστήρια αυτού του γιγαντιαίου εγκλήματος έπρεπε να εξαφανιστούν αμέσως από προσώπου γης. Οι διαταγές που δόθηκαν μέσω κρυπτογραφημένων μηνυμάτων ήταν απόλυτα σαφείς. Να καταστραφεί όλος ο βιομηχανικός εξοπλισμός, να εκτελεστούν οι κρατούμενοι που γνώριζαν την αλήθεια και να εξαφανιστούν τα εκατομμύρια πλαστά χαρτονομίσματα. Οι κρατούμενοι ευτυχώς μεταφέρθηκαν εσπευσμένα σε άλλο στρατόπεδο και ως εκ θαύματος διασώθηκαν την τελευταία στιγμή από τα προελάβνοντα αμερικανικά στρατεύματα. Όμως, ο επικίνδυνος θησαυρός των πλαστών λιρών έπρεπε να θαυτεί για πάντα. Εδώ ακριβώς μπαίνει στη σκοτεινή ιστορία μας η παγωμένη λίμνη Τόπλιτς. Ειδικές μονάδες φόρτωσαν εκατοντάδες βαριά ξύλινα κυβότια, γεμάτα με λίρες, μεταλλικές μήτρες εκτύπωσης και άκρος απόρριτα αρχεία σε φορτηγά και τα μετέφεραν βιαστικά στις απόκρημνες Αυστριακές Άλπεις. Υπό την απόλυτη κάλυψη του νυχτερινού σκοταδιού, έριξαν τα κυβότια ένα προς ένα στα σκοτεινά και παγωμένα νερά της απομονωμένης λίμνης.
Η λίμνη Τόπλιτς δεν επιλέχθηκε καθόλου τυχαία από τους επιτελείς. Τα νερά της είναι εξαιρετικά σκοτεινά, τρομακτικά βαθιά και το πιο σημαντικό, κάτω από ένα ορισμένο βάθος στερούνται εντελώς οξυγόνου. Είναι ένα μοναδικό φυσικό περιβάλλον που συντηρεί σχεδόν τα πάντα και δεν επιστρέφει ποτέ τίποτα στην επιφάνεια. Για πολλές δεκαετίες μετά τον πόλεμο, αυτή η ήσυχη λίμνη έγινε ο ιερός δισκοπότηρο κυνηγών θησαυρών, πρώην αξιωματικών που διέφυγαν και διεθνών μυστικών υπηρεσιών. Αρκετοί παράτολμοι δίτες έχασαν τραγικά τη ζωή τους στα θολά νερά, προσπαθώντας να φτάσουν στον λασπόδι πάτο, αναζητώντας όχι μόνο τα επικίνδυνα πλαστά χρήματα, αλλά και τον φημολογούμενο χαμένο χρυσό της αυτοκρατορίας. Το έτος 1959, μια καλά οργανωμένη ερευνητική αποστολή κατάφερε επιτέλους να ανασύρει τα πρώτα σάπια κυβότια. Όταν τα άνοιξαν με προσοχή, βρήκαν μέσα τεράστιες δεσμίδες από πλαστές βρετανικές λίρες, σε σχεδόν άριστη κατάσταση, χάρη στην πλήρη απουσία οξυγόνου στο σκοτεινό βυθό. Τα βρετανικά και αμερικανικά στρατιωτικά αρχεία, που αποχαρακτηρίστηκαν πρόσφατα, επιβεβαιώνουν περίτρανα ότι ο εχθρός χρησιμοποίησε αυτή την αλπική λίμνη ως το απόλυτο θησαυροφυλάκιο της ιστορικής του απόγνωσης. Ακόμα και σήμερα, σοβαροί ιστορικοί και ερευνητές πιστεύουν ακράδαντα ότι στα βαθύτερα και πιο απρόσιτα σημεία αυτού του υδάτινου τάφου κρύβονται επιπλέον κυβότια με ευαίσθητα έγγραφα που θα μπορούσαν να ξαναγράψουν σκοτεινά κεφάλαια της ιστορίας του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Έγγραφα που ίσως αφορούν μυστικούς τραπεζικούς λογαριασμούς στην Ελβετία αμύθιτης αξίας, κλεμμένη τέχνη από όλη την Ευρώπη και τα πραγματικά ονόματα χιλιάδων ισχυρών συνεργατών που δεν δικάστηκαν ποτέ. Η περίφημη επιχείρηση Bernhard παραμένει μέχρι και τις μέρες μας το μεγαλύτερο και πιο φιλόδοξο πρόγραμμα κρατικής παραχάραξης στην ανθρώπινη ιστορία. Μας υπενθυμίζει με τον πιο ανατριχιαστικό τρόπο ότι ο ολοκληρωτικός πόλεμος δεν διεξάγεται μόνο με σφαίρες, αίμα και καταστροφή πόλεων, αλλά και με τη σιωπηλή μεθοδική υπονόμευση των ίδιων των οικονομικών θεμελίων ενός κυρίαρχου κράτους. Η λίμνη Τόπλιτς στέκει ακόμα εκεί, γαλήνια και σιωπηλή, ένας κρύος και σκοτεινός φύλακας των πιο ένοχων μυστικών του παρελθόντος. Τα φθαρμένα έγγραφα που διασώθηκαν με κόπο και εκτίθενται σήμερα στα διάφορα κρατικά αρχεία, αποτελούν την αδιάψευστη και χειροπιαστή απόδειξη της απελπισίας, αλλά και της διαβολικής ιδιοφυΐας μιας στρατιωτικής μηχανής που κατέρεε. Κάθε κιτρινισμένη σελίδα αυτών των ψυχρών αναφορών, κάθε ξεθοριασμένη σφραγίδα και κάθε συγκλονιστική κατάθεση των επιζώντων συνθέτουν ένα περίπλοκο ιστορικό παζλ που προκαλεί δέος και τρόμο. Όταν διαβάζεις τις αυστηρές υπηρεσιακές αναφορές, αντιλαμβάνεσαι το πραγματικό μέγεθος της παράνοιας. Δεν ήθελαν απλώς να κερδίσουν μια στρατιωτική νίκη, ήθελαν να διαλύσουν τον ίδιο τον κοινωνικό και οικονομικό ιστό της Βρετανίας. Και η αλήθεια είναι ότι πλησίασαν επικίνδυνα κοντά στο να τα καταφέρουν. Αυτή η ξεχασμένη ιστορία είναι ένα πολύτιμο μάθημα για τη δύναμη της παραπληροφόρησης και του οικονομικού πολέμου. Μια διαρκής υπενθύμηση ότι μερικές φορές η πιο συγκλονιστική ιστορική αλήθεια κρύβεται κάτω από πολλά μέτρα σκοτεινού και παγωμένου νερού, περιμένοντας υπομονετικά τη στιγμή που κάποιος θα ανοίξει τους σωστούς φακέλους και θα έχει το θάρρος να την ανασύρει επιτέλους στο φως της επιφάνειας.